Καλησπέρα. Σας καλωσορίζω στο πρώτο επεισόδιο του podcast. Σήμερα θα μιλήσουμε για το δογματισμό. Τώρα, γιατί διάλεξα αυτό το θέμα για πρώτο επεισόδιο? Ο στόχος αυτού του podcast, το θέμα που θα είναι να συζητάμε για πράγματα κυρίως από μια φιλοσοφική ή σοφιστική πλευρά. Και θεωρώ ότι η συζήτηση για το δογματισμό και το πόσο σίγουροι είμαστε για πράγματα είναι μια σημαντική συζήτηση που πρέπει να κάνουμε τώρα στην αρχή. Καταρχάς, τι είναι ο δογματισμός? Ένας πρώτος ορισμός που μπορούμε να δώσουμε είναι η απόλυτη βεβαιότητα για την ισχύ ενός πράγματος, ίσως κυρίως για ένα σύστημα πεποιθήσεων, και η μη διάθεση για διάλογο ή κατανόηση της αντίθετης θέσης. Για παράδειγμα, συνήθως δόγματα, όταν λέμε για δόγματα, αναφερόμαστε σε θρησκεία, σε πολιτικές θεολογίες, σε διάφορες κοσμοθεωρίες και κοσμοθεωρίες της πραγματικότητας. Άρα αναφερόμαστε συνήθως σε ένα σύστημα πεποιθήσεων. Δεν μιλάμε τόσο συγκεκριμένα για ένα συγκεκριμένο πράγμα, ότι είμαι δογματικός για ένα συγκεκριμένο πράγμα. Συμβαίνει και αυτό, να πούμε ότι είμαστε δογματικοί για μια θέση αρκετά συγκεκριμένη, αλλά συνήθως είμαστε δογματικοί όσον αφορά ένα αφήγημα για την πραγματικότητα. Τώρα, τι συμβαίνει όταν είμαστε δογματικοί ως προς κάτι? Σημαίνει ότι θεωρούμε, τουλάχιστον σε πρώτο βαθμό, θεωρούμε ότι αυτό που αντιλαμβανόμαστε είναι σωστό, δηλαδή προσωπεύει μια αντικειμενική πραγματικότητα έξω από εμάς. Τώρα, ο δογματισμός έρχεται και σου λέει, έχεις απόλυτη βεβαιότητα για αυτό το πράγμα που αντιλαμβάνεσαι έξω από εσένα. Δηλαδή, δεν γίνεται να κάνεις λάθος. Δεν υπάρχει το ενδεχόμενο αυτό να έχεις αντιληφθεί κάτι, να έχεις αντιληφθεί το συγκεκριμένο πράγμα εντελώς λάθος ή πολύ λάθος. Τώρα, ο δογματισμός λοιπόν σε πρώτη φάση αποτελεί ένα πρόβλημα όσον αφορά την διαλεκτική. Δηλαδή, άμα συζητάμε με κάποιον, άμα διαφωνούμε κιόλας με κάποιον, ο δογματισμός τι σου λέει? Εγώ έχω δίκιο, ξέρω ότι έχω δίκιο, άρα ο άλλος ή ξέρει κι αυτός ότι έχω δίκιο, αλλά είναι, δεν ξέρω, κακός άνθρωπος, είναι εθελοτυφλή ή κάτι, ή απλά είναι πλανεμένος, ας πούμε. Άρα δεν υπάρχει χώρος για εξέλιξη της αντίληψής μου άμα κάνω μια συζήτηση σε ένα θέμα το οποίο είμαι δογματικός. Με λίγα λόγια, το μόνο που συμβαίνει είναι ότι πρέπει εγώ να εξηγήσω στον άλλον τι ισχύει και όχι να διευρύνουμε τον ορίζοντα της αντίληψής μας για την πραγματικότητα, γιατί την έχουμε ήδη την πραγματικότητα. Άρα ο δογματικός δεν μπαίνει στη διαδικασία να συγκλίνει πως κάποια αλήθεια ακριβώς, γιατί νομίζω ότι ήδη την έχει. Τώρα, ο ακραίος δογματισμός που ακολουθάει συνολικά αφηγήματα που προσπαθούν να δημιουργήσουν μια πλήρη και απόλυτη εικόνα για την πραγματικότητα, όπως κάνουν κάποια θρησκευτικά αφηγήματα, είναι εσωτερικά αντιφατικά. Γιατί αν
ο δογματικός θέλει να εξερευνήσει την αλήθεια, τότε η νοοτροπία του δογματισμού, έτσι όπως είναι, δεν μπορεί να αποτελέσει μέσο για την επίτευξη αυτού του σκοπού. Καθώς άμα εγώ κάνω λάθος κάνω λάθος για την συνολική εικόνα που έχω και την πραγματικότητα ή στο γενικό αφήγημα που ακολουθώ, τότε άμα να ζητώ την αλήθεια, θέλω να το μάθω ότι κάνω λάθος. Θέλω να ξέρω ότι κάνω λάθος. Άρα, για παράδειγμα, άμα ήμουν στη θέση του άλλου, ο οποίος έχει τη δικιά του κοσμοθεωρία και τη δικιά του αντίληψη, άμα ήμουν στη θέση του, θα ήθελα να το ξέρω ότι κάνω λάθος. Δηλαδή, άμα ήμουν στη θέση του άλλου, θα ήθελα να μην είμαι δογματικός, ακόμα και αν θεωρώ ότι αυτό που πιστεύω είναι σωστό σε κάποιο βαθμό. Άρα είναι self-contradictory, είναι self-defeating η νοοτροπία του δογματισμού. Τουλάχιστον εφόσον το άτομο ενδιαφέρεται για την αλήθεια. Άρα κάποιος λοιπόν που φιλοσοφεί, κάποιος που εξερευνά ιδέες, σκέψεις, δεν μπορεί να είναι δογματικός, δεν μπορεί να πει κάτι, αυτό το δέχομαι αξιωματικά, το σύστημα πεποιθήσεων, και ακολουθώ αυτό, δεν έχω κάτι άλλο. Μπορεί να μην σε ενδιαφέρει ο στοχασμός και η προσεκτική εξέταση των πιστεύω σου, αλλά άμα σε ενδιαφέρει, τότε δεν μπορείς να λειτουργείς δογματικά. Τώρα, θέλω να μεταφέρουμε την ιδέα του δογματισμού σε ένα πιο ευρύ πλαίσιο ενιολογικό. Δηλαδή, μέχρι τώρα αυτά που ανέφερα ήταν πιο πολύ σε δογματισμό όσον αφορά συγκεκριμένες πεποιθήσεις, όπως θρησκευτικές πεποιθήσεις, οι οποίες έχουν ένα συστηματικό οικοδόμημα πάνω του οποίου τις φάσεις δεν μπορείς να αρνηθείς, αλλιώς καταραίει το οικοδόμημα και άρα πρέπει να τις δεχθείς δογματικά, αξιωματικά. Όμως μπορούμε να πάρουμε την ιδέα του δογματισμού και να παρατηρήσουμε το πώς εμφανίζεται σε πιο απλά πράγματα. Δηλαδή, είμαι δογματικός εγώ αυτή τη στιγμή στο ότι έχω ένα μικρόφωνο μπροστά μου και ηχογραφώ αυτό το podcast. Είμαι 100% σίγουρος ότι αυτή η πραγματικότητα με την οποία έρχομαι σε επαφή είναι αληθινή, συμβαίνει όντως σε κάποια πραγματικότητα. Οι περισσότεροι θα λέγαμε ναι, προφανώς έχω άμεση πρόσβαση σε αυτή την πραγματικότητα, είναι μια δεδομένη αλήθεια. Ταιριάζει να πούμε ότι είμαι δογματικός στο ότι υπάρχω, ας πούμε, ότι υπάρχει αυτό το δωμάτιο, ότι υπάρχει αυτή η οθόνη. Δεν φαίνεται να χρησιμοποιούμε τη λέξη του δόγματος έτσι. Θα τη χρησιμοποιήσω χάρη του ζητήματος και με αυτόν τον τρόπο τώρα. Άρα είμαι δογματικός στα πιο βασικά πιστεύω και πεποιθήσεις που είναι αναγκαία να έχω ώστε να μπορώ να πορευτώ και να κάνω απλές καθημερινές λειτουργίες. Σε πρώτη φάση η απάντηση φαίνεται να είναι ναι. Δηλαδή, λειτουργούμε αναγκαία. Χρειαζόμαστε λοιπόν μια αναγκαία χρήση ενός συστήματος απόλυτης βεβαιότητας στα πρώιμα εμπειρικά μας δεδομένα. Δεν θεωρούμε κάποιον δογματικό ή φανατικό
επειδή είναι βέβαιος για το ότι υπάρχει, ότι έχει κάποια εμπειρία, ότι βλέπει κάποια αντικείμενα. Όλα αυτά είναι πράγματα που δεχόμαστε ως απόλυτα αναγκαία για τον καθημερινό μας βίο. Παρ' όλα αυτά, εφόσον μάλλον απορρίψουμε κάποιον σκεπτικισμό πάνω σε αυτά τα βασικά ζητήματα, φαίνεται να συμβαίνει ένα τεράστιο άλμα από αυτά τα πρώτα ζητήματα σε πιο αμφισβητήσιμους ισχυρισμούς. Γινόμαστε πολύ πολλωτικοί, γινόμαστε πολύ σίγουροι για τις πολιτικές μας, ας πούμε, πεποιθήσεις, ή ακούμε κάποιες συγκεκριμένες ειδήσεις και ακαριέα δημιουργούμε εντυπώσεις για άτομα, για καταστάσεις για τις οποίες πραγματικά δεν έχουμε ελάχιστα δεδομένα. Όλα αυτά βάζουμε εύκολες ταμπέλες σε πράγματα ώστε η συνειρμική μας μηχανή να μπορεί να μεταφερθεί γρήγορα και αποτελεσματικά στο κατάλληλο σημείο της πληροφορίας που χρειάζεται να έχουμε για μια κατάσταση. Τι εννοώ με αυτό? Είναι πολύ εύκολο αντί να αναλύσουμε την ψυχολογία ενός ανθρώπου, τα αίτια που τον έχουν οδηγήσει στην κατάσταση που βρίσκεται τώρα, είναι πολύ πιο εύκολο να βάλουμε απλά μια ταμπέλα. Είναι πολύ πιο εύκολο να βάλουμε μια ταμπέλα κακού-καλού. Είναι πολύ εύκολο να χρωματίσουμε καταστάσεις, να εκφράσουμε έντονη βεβαιότητα για το τι ακριβώς συμβαίνει σε διάφορα ζητήματα. Και μου προκαλεί μεγάλη εντύπωση η σιγουριά που βγάζουμε για πάρα πολλά θέματα. Και έχεις αντίπαλες θέσεις από αντίστοιχα έξυπνους ανθρώπους, μορφωμένους ανθρώπους, οι οποίες είναι και οι δύο πλευρές είναι δομικά αθεμελίωτες. Δεν έχουν κάποια ουσιαστική δυνατή θεμελίωση. Και γι' αυτό το λόγο δεν έχουμε και συμφωνία σε αυτά τα θέματα, γιατί δεν έχουν ισχυρές βάσεις για να χτίσουν οπτικές για την πραγματικότητα. Είναι απλά λόγια, είναι απλά γνώμες, εντυπώσεις. Φυσικά όλο αυτό προκύπτει από την ανάγκη που έχουμε να αισθανόμαστε σιγουριά, να αισθανόμαστε σταθερότητα και βεβαιότητα σε έναν δομικά βέβαιο κόσμο, από πάρα πολλές πλευρές. Χρειαζόμαστε σταθερότητα, βεβαιότητα. Ξέρω τι ισχύει, ξέρω τι είναι καλό, ξέρω τι είναι κακό, ξέρω πώς έχουν τα πράγματα, ξέρω τι συμβαίνει πίσω από όλα αυτά, ποιο είναι το σχέδιο, ποιο είναι το τέλος των πραγμάτων. Και αυτό το κάνουν και οι φιλόσοφοι πολλές φορές. Έρχεται ο φιλόσοφος και σου λέει, να, κάνω την ανάλυση μου και κοίτα, σου βρήκα ποιο είναι το τέλος, σου βρήκα ποιο είναι ο σκοπός, σου βρήκα τι συμβαίνει δομικά. Δεν θέλει ο άνθρωπος να του πεις, ξέρεις κάτι, η τάδε κατάσταση είναι περίπλοκη, έχει πολλούς παράγοντες και πρέπει να την δούμε συνολικά, να τη δούμε με δεδομένα, επιστημονικά, να τη δούμε, να βρούμε ποιες είναι οι καλύτερες εξηγήσεις της κατάστασης και να μην, όχι, θέλω να μου χρωματίσεις την κατάσταση, θέλω να μου μιλήσεις με όρους
καλού και κακού. Ο καλός ήρωας παλεύει με τον κακό αντιήρωα. Θέλω να μου πεις ποιον πρέπει να υποστηρίξω. Θέλω να μου πεις ποια είναι η σωστή πλευρά. Δεν θέλω να μου πεις πολλά για το γιατί είναι η σωστή πλευρά. Απλά θέλω να ξέρω ποια είναι η σωστή πλευρά και όλα τα δεδομένα μετά που θα εκλάβω να τα αξιολογήσω με την προϋπόθεση ότι ο καλός ξέρω ποιος είναι. Αυτό που ισχύει ξέρω ποιο είναι. Δεν θα αλλάξουμε την δομική μας αντίληψη για τα πράγματα όταν θα έχουμε καινούργια δεδομένα. Θα αξιολογήσουμε τα δεδομένα πόσο συμφωνούν με τις πεποιθήσεις μας και άμα δεν συμφωνούν τότε δεν τους δίνουμε πολύ σημασία και κρατάμε μόνο αυτά που μας αποδεικνύουν αυτό που θέλαμε εξ αρχής. Αυτό είναι το γνωστό confirmation bias, η υποκατάληψη της επιβεβαίωσης. Ανέφερα προηγουμένως για την δαιμονοποίηση των άλλων όταν βρισκόμαστε σε ένα group και έχουμε αυτό το in-group bias, δηλαδή την προκατάληψη της ομάδας μας ότι, και μας δημιουργεί αυτή την ιδέα ότι είμαστε εμείς οι καλοί, εμείς που έχουμε καταλάβει τι συμβαίνει και είναι και οι άλλοι. Τώρα οι άλλοι δεν είναι εμείς είτε γιατί είναι κακοί άνθρωποι και ξέρουν ποια είναι η αλήθεια αλλά δεν είναι αρκετά καλοί, δεν είναι αρκετά δυνατοί ή έχουν συμφέροντα και δεν θέλουν να το αποδεχτούν ή απλά είναι πλανεμένοι, απλά δεν βρίσκονται στο σκοτάδι, αλλά εμείς είμαστε οι φωτισμένοι που έχουμε καταλάβει τι συμβαίνει. Νομίζω είναι προφανές ότι ο δογματισμός είναι κάτι που πρέπει να αποφύγουμε. Μου κάνει μεγάλη εντύπωση το πώς η σιγουριά, και αυτό συμβαίνει πολύ στην πολιτική, συμβαίνει πολύ και στη θρησκεία, με πώς η σιγουριά ταυτιζόμαστε με ένα σύστημα ιδεών, μας απορροφά ένα αφήγημα απόλυτης βεβαιότητας για πολύ αφηρημένες έννοιες, για πολιτικές ιδεολογίες, με την αντίληψη ότι έχουμε την απόλυτη αλήθεια. Και αυτό δεν συμβαίνει στους λαϊκούς ανθρώπους μόνο και στους απλούς καθημερινούς ανθρώπους. Μπορεί να συμβαίνει και σε διανοούμενους. Και αυτή είναι μια κριτική που κάνει ο Χιούμ την εποχή του στους φιλόσοφους. Λέει, δεν γίνεται εσείς από όλους τους ανθρώπους να κάνετε αυτό το πράγμα, να είστε τόσο σίγουροι, δογματικοί, τόσο απόλυτοι στις πεποιθήσεις σας. Γιατί? Επειδή ξέρετε μερικά πράγματα παραπάνω. Και φυσικά ο Χιούμ είναι πολύ γνωστός για τον σκεπτικισμό του και για πολλά πράγματα. Στην πραγματικότητα ο Χιούμ λέει δεν ξέρουμε. Δεν ξέρουμε άμα ισχύουν. Δεν ξέρουμε άμα συνεχίζουν να ισχύουν οι νόμοι της φυσικής, για παράδειγμα. Και παρόλα αυτά έρχεστε και μας δίνετε απόλυτη βεβαιότητα. Όχι για απλά καθημερινά πράγματα. Για μεγάλα αφηγήματα, για το νόημα της ζωής, για τη μεταφυσική υπόσταση, για θεούς, για ιδεολογίες, για την εξέλιξη της κοινωνίας. Και αυτά μας τα δίνεται ως η αλήθεια, ως αληθή, όχι ως προσπάθειες προσεγγίσεις της πραγματικότητας, αλλά ως απόλυτα και σωστά συστήματα. Πώς ξεπερνάμε το δογματισμό? Σε πρώτη φάση είναι να έρθουμε σε επαφή με θέσεις που
διαφωνούμε. Τώρα, όχι με την οτροπία του έρχομαι να καταστρέψω αυτή την χαζή θέση που έχεις, αλλά με την οτροπία να κατανοήσουμε τι λέει ο άλλος. Τι λέει, γιατί το λέει, πώς το σκέφτεται. Και πολύ σημαντικό σε αυτό είναι αυτό που λέμε να κάνουμε stillman το επιχείρημα του άλλου. Δηλαδή να προσπαθήσουμε να εναρμονιστούμε με την νοοτροπία και την ουσία που παράγει το επιχείρημα, να το θεωρήσουμε στην πρώτη φάση ως σωστό. Να πούμε ναι, ισχύει αυτό που λέει και να το μεταφέρουμε και εκφράσουμε με την καλύτερη δυνατή εκδοχή του. Και μετά να δούμε πού είναι τα προβλήματα που μπορεί να έχει το επιχείρημα. Αν το επιχείρημα δεν έχει τόσο μεγάλα προβλήματα, το καλύτερη του εκδοχή είναι αρκετά πιστική, δεν θέλουμε να αλλάξουμε γνώμη ή να μειώσουμε την απεποίθηση στην αντίθετη θέση που είχαμε εξ αρχής. Άρα το να κάνουμε στήλμαν το επιχείρημα του άλλου δεν είναι απλά καλύτερο για εμάς, είναι και καλύτερο για τον άλλον, γιατί εξελίσσει, ανεβάζει επίπεδο την διαδικασία της διαλεκτικής. Όταν συζητάμε και ο άλλος λέει ένα επιχείρημα και εγώ ανασκευάζω το επιχείρημα σε μια πολύ πιο χαζή εκδοχή του, το κάνω στρώμαν, δηλαδή το δημιουργώ μια ψεύτικη εκδοχή του επιχείρηματος, τότε η συζήτηση δεν προχωράει. Η συζήτηση πάει προς τα πίσω, γιατί μου έχεις πει ένα επιχείρημα, μου έχεις πει μια σκέψη και μετά όχι μόνο εγώ την εκφράζω χειρότερα και δεν απαντάω σε αυτή, μετά χάνουμε για χρόνο για να μου πεις όχι, δεν είπα αυτό, δεν το εννοούσα έτσι. Όχι, θα πρέπει να αντιλαμβάνομαι το επιχείρημα του άλλου στην καλύτερη δυνατή εκδοχή του που μπορώ τουλάχιστον εγώ να φανταστώ. Με αυτόν τον τρόπο συνειδητοποιούμε το εξής. Ο άλλος, πολλές φορές, νομίζουμε ότι έχει μια πολύ ανόητη θέση, γιατί εκλαμβάνουμε το επιχείρημά του σε μια πολύ πιο αδύναμη βερσιόν. Ενώ όταν καταλάβουμε τι είναι αυτό που λέει, καταλαβαίνουμε πώς μπορεί να φτάσει κάποιος σε αυτή τη θέση. Και δεν μας φαίνεται τόσο εξωγήινη πλέον. Αυτός είναι ένας τρόπος, η επαφή μας με αντίπαλες θέσεις και η προσπάθεια να πούμε ναι, ισχύει αυτό που λες, το εκφράσουμε με καλύτερο τρόπο και μετά να το αποδομήσουμε. Τώρα, ένα δεύτερο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε είναι απλώς να έρθουμε σε επαφή με άλλες ιδέες γενικά. Όχι με θέσεις που διαφωνούμε κτλ. Να έρθουμε σε επαφή με πολλές ιδέες, με πολλές κοσμοθεωρίες, με πολλές φιλοσοφικές θέσεις. Και αυτό είναι κάτι που θέλω να κάνουμε σε αυτό το podcast, να έρθουμε σε επαφή με πολλές φιλοσοφίες. Αυτά που θέλω να κρατήσουμε από αυτό είναι δογματισμός, απόλυτη βεβαιότητα και πεποίθηση σε ένα σύστημα αντιλήψεων. Αντιφατικός, γιατί αυτό που θέλουμε όταν αναζητούμε την αλήθεια είναι να ξέρουμε πότε κάνουμε λάθος. Άμα είναι πάντα ανοιχτό το ενδεχόμενο να έχουμε κάνει λάθος σε οτιδήποτε, τότε εν δυνάμει μπορούμε να προσεγγίσουμε την όποια αλήθεια υπάρχει. Καθώς θα θέλαμε ο άλλος που θεωρούμε ότι κάνει λάθος σε κάτι να ήταν ανοιχτός στη συζήτηση, να ήταν ανοιχτός στο επιχείρημα, στα τεκμήρια, στα στοιχεία που έχουμε για οποιοδήποτε θέμα. Εκτός από συστήματα πεποιθήσεων, έχουμε και αντιλήψεις για συγκεκριμένες καταστάσεις οι οποίες διαμορφώνονται πολύ γρήγορα μέσα από προκαταλήψεις αφηγηματικότητας, όπου έχουμε από πριν στο μυαλό μας ποιοι είναι καλοί, ποιοι είναι κακοί,
τι συμβαίνει, έχουμε μια πολύ συνολική αντίληψη για τα πράγματα και είμαστε έτοιμοι να χρωματίσουμε την κατάσταση πολύ γρήγορα. Και αυτό είναι μια μορφή, αν όχι δογματισμού, πολύ στενού τρόπου σκέψης και άμεσης κατηγοριοποίησης των πραγμάτων. Επίσης, ο δογματισμός μας οδηγεί σε δαιμονοποίηση των άλλων ή σε έναν ελιτισμό, όπου θεωρούμε ότι οι άλλοι είναι ανόητοι που πιστεύουν, που δεν δέχονται την ξεκάθαρη αλήθεια που έχουμε ανακαλύψει ή έχουμε βρει, ή υπάρχει και έξω και απλά οι πραγματικοί αναζητητές τη βρίσκουν. Και τέλος, ξεπεράμε τον δογματισμό, τουλάχιστον προσπαθούμε να το ξεπεράσουμε, έρχοντας σε επαφή με πολλές ιδέες και προσπαθώντας να κατανοήσουμε στην καλύτερη τους εκδοχή τα επιχειρήματα από την άλλη πλευρά. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο. Ελπίζω να πήρατε κάτι από αυτό και ελπίζω να έχει δρόμο το podcast, να δούμε μερικά ωραία πραγματάκια και ναι, ευχαριστώ που ακούσατε. Καλή συνέχεια.